γραμμόφωνο. Μάλιστα. Μπάρμπα! Κάτσε ανάποδο το βάλα. Έτσι. Λοιπόν, Μπάρμπα, αυτό πως βλέπεις, θα βάλεις εκεί το κεφάλι σου, είναι το τηλέφωνο. Θα μιλάς και θα σε απαντάει πια η Παύλινα. Κρενιός βρωμάει πιτρέλαιο. Δεν πειράζει, το έβαλα γιατί κάνει καλό στις αμοιβάδες. Ωε Μανούλα. Λοιπόν, εκεί Μπάρμπα, μην κουνιέσαι, θα πάρω τηλέφωνο στη θεία τη Γιουργούλα, στη θεία την Παύλινα. Ναι, κέντρο, Καρπενήσι εδώ. Τι λέω κι εγώ. Πετροχώρη, θέλω να με συνδέσετε με το Καρπενήσι Άγιο Βλάση. Θέλω τη θεία την Παύλα να πείτε. Μπάρμπα, εκεί μην κουνιάσαι. Τώρα θα σου μιλήσει πια η Παύλα. Γιώργο, μ' ακούς? Ωε Μανώλα, ρε γκρενιός, τι ωραία που ακούγεται καθαρά. Είδες Μπάρμπα. Μ' ακούς Γιώργο μου, μ' ακούς? Σ' ακούω, Τσόπρα μου, σ' ακούω. Παιδιά, μην μαρτύρεσαι επειδή μιλάω εγώ. Πάω ξύλο. Μ' ακούς γογάκι μου? Σ' ακούω, παιδάκι μου, πια στη θιάς. Πώς είσαι γογάκι μου και στο Πετροχώρι? Ωραία, εδώ στο πλάτανο που κάτι είμαι, ρε. Γιώργο μου, εκεί πέρα να προσέχεις μη πατήσεις καμιά γουρούνα από εκείνες που έχουν ρόδες. Θα προσέχω, παιδάκι μου. Η γίδα η κατσικουκιάρα, η έντρη καλά και η γένση. Ωραία, ωραία παιδάκι μου. Τώρα μ' ακούς Γιώργο μου? Εκεί μόλις θα έρθεις θα είμαστε αγαπημένοι και οι δυο. Γιώργο μου, θα σε φιλήσω Γιώργο μου στα πρωτάτα να έρθεις εδώ στο Καρπενήσι. Γιατί δεν μιλάει ρε παιδιά. Γιώργο μ' ακούς? Γιώργο! Γιώργο μ' ακούς Γιώργακι μου? Γιώργο! Αχ Γιώργακι μου, αχ λαχτάρα μου, δεν το ελπίζα, δεν το λέγα, αχ λαχτάρα μου. Ριάρ μου, τόση ώρα εσύ μιλάς και όχι πια η Παύλινα. Θα σου σκουτώσω ρε. Μανούλα μου. Ριάρ μου, για να δω ρε κι εσύ τώρα, για να δω κι εσύ τραπάκι του χουνιές από εδώ ρε. Να, ωραία Μανούλα, για να δω κι εσύ τραπέζι. Να. Ωραία Μανούλα, πάρε και το καταβριχτήρες από εδώ. Να, άρα που εκεί, θα τα διαλύσου όλα. Άνα παγιά μου θα πάνε στο χωριό, ριζίλ με έκανε το ιαρμό. Ωραία Μανούλα, άινα παγιάνο. Και θα ήθελα και τα λίγα με τον Καραγιώζη εδώ πέρα. Άρα Μανούλα μου τι έπαθα. Με έκανε η ριζίλ, φουνάζει ο κόσμος. Μη κουρουιδεύουν όλοι. Άρα από εκεί. Γάγα μου! Πάψε άρα μη σου σκουμπώσω. Πάψε. Άρα Μανούλα. Τι έγινε Παπαγιώργο, τι έγινε εδώ πέρα. Ποιος έσπασε το γραφείο μου, εσύ τα έκανες όλα. Τι συμβαίνει εδώ, έκανες σταματά. Θες να μάθεις και εσύ τι έγινε εδώ. Θέλω να μάθω, να μου εξηγήσεις. Θες να μάθεις, ναι. Να, συνέντρους δεν είσαι, μοιραστείτε τα. Άρα μάθω. Αχ, η σπάλα μου. Ρε παιδιά, τι έγινε έξω, ποιον δίρανε. Ποιον δίρανε ρε παιδιά. Ποιον περνούσε. Χαρατζάρι. Αχ Καραγιώζη μου. Αχ Καραγιώζη μου. Αχ, τι ξύλο ήταν αυτό που έφαγα. Είδες, ήταν ξύλο καρδιτσότικο. Εγώ έφαγα τρικαλινό. Να χαθείς, να χαθείς. Ρε, δεν μου λες Χαρατζάρι, έρχεται ο φίλος μου ο Μάστορας και τον βλέπεις. Θα πουλήσουμε το τραπέζι, είσαι. Ρε, θα φάμε ξύλο ρε, να πουλήσουμε το τραπέζι από το Πασά. Θα του πουλήσουμε, αφού σπασμένο είναι σκέλος, είναι καριδένιο, θα του πουλήσουμε. Έρχεται. Όινι, πατάτης έχω, καρπούζα τρικαλινά από το καρδίτσα έχω. Όι, χιλίνια, χαλάκια, πατάτης, όι, τσιπρουπότηρα, γυρουπότηρα, κρασουπότηρα. Όι, τι ήρθε ο κύφτος από τους οφάδες, ρε, να
πατάκι, χαλάκι, χιλίκι. Χόι, χόι, τι καλή, χόι. Έλα ο καλοσουγκίφτος Αψοφάδης ήρθε εδώ σήμερα στο Πετροχώρι, ρε, στο πλάτανο που κάτω. Γεια σου Μάστορα, τι κάνεις? Πολύ καλά ρε Καραγκιόζου ρε, πώς είσαι ρε? Πώς είσαι ρε κουμπάρι Καραγκιόζου? Δεν μου λες το αγοράζεις στο τραπέζι αυτό? Ωρε κουμπάρι Καραγκιόζου, από καρυδιά είναι αυτό το τραπέζι το σπασμένο ρε. Άμα του πουλήσου ξέρεις πώς θα πιάσει το εγκύφτη κατά τσαντήρια εκεί πέρα στους Σοφάδες. Πώς θα πιάσει? Ωρε πάνω από 1.000, τι λες ρε κουμπάρι Καραγκιόζου? 2.000, 3 μπορεί να του πουλήσει να του πάρει άλλος. Μα αφού είναι σπασμένο. Πόσο του δίνεις ρε κουμπάρι? 100 ευρώ. Ρε κουμπάρι Καραγκιόζου, δεν είναι τίποτα του κατουστάρκου. Πάρ' του ρε φίλε, πάρ' του φίλε εσύ Χατζιαβάτου. Άντε ρε κουμπάρι, του φορτώνω και παίρνω. Οι αίρες του τατσούνι πάω, του πάω το τραπέζι τώρα. Άιντι πατάτης, καρπούζα, γεια σας κύριε, γεια σας. Άιντι, πάω για τους Σοφάδες σου, γκίφτου σου καλός. Να κάνουμε καλό σιφτέρε. Καραγκιόζη, καλά βρε, πούλησες το τραπέζι. Θα φάμε ξύλο. Ναι, αλλά πριν φάμε ξύλο Χαναντζάρη, να ευχαριστήσουμε εδώ πέρα όσους μας παρακολούθησαν πρώτα και το σύλλογο που μας κάλεσε, το σύλλογο Πετροχωρίου και το φίλο μας τον Γιώργο τον Κίσα που μεσολάβησε. Λοιπόν, γεια σας, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας και χαρά σας, γεια σας. Γεια σας και χαρά σας από εδώ μέχρι τα σπίτια σας. Ωραίο.